Αυτοί ήταν οι χειρότεροι πελάτες που έχω συναντήσει ποτέ στη ζωή μου. Έρχεται που λέτε παιδιά 2 η ώρα το μεσημέρι ένα ζευγάρι, 2-2,5, 65 χρόνων περίπου, κάθονται, παραγγέλνουν, τρώνε, πίνουν μια χαρά. Εγώ στις 4 η ώρα εκείνη την ημέρα φεύγω και επιστρέφω στις 8, ήμουν σπαστό. Επομένως πάω στις 8 και τι βλέπω, ότι αυτή είναι ακόμα εκεί. Λέω Νίκο, τι σε νοιάζει, εντάξει θα φύγουνε. Εσύ κάτι παραπάνω θα κάνεις, όχι. Να, η ώρα παιδιά έχει πάει 11, αυτή είναι ακόμα εκεί. Έχει πάει 12, είναι ακόμα εκεί. Λέω συγγνώμη, γίνεται να με πληρώσετε για να κλείσω το ταμείο. Κλείνω το ταμείο. Κάνω δουλειές, έχει πάει 1 η ώρα, αυτή είναι ακόμα εκεί. Στρώνω όλο το μαγαζί, για την επόμενη μέρα είχαμε βάφτιση. Επομένως με ρωτάνε τι κάνεις. Λέω στρώνω το μαγαζί, λέω γιατί έχουμε και αύριο δουλειές και θα έρθουμε και νωρίς κιόλας. Α, μου λένε. Δεν κατάλαβαν ότι εγώ πρέπει να φύγω. Η ώρα παιδιά έχει πάει 2. Και αυτοί κάθονται αμέριμνοι και πίνουν το ούζο τους. Αστεράκια μου λέω. Έχω κλείσει μουσική. Κλείνω φώτα, κάθομαι δίπλα τους με